Σας καλωσορίζουμε στη σημερινή μας εκδήλωση. Είναι η πρώτη εκδήλωση της νέας Νομαρχιακής Επιτροπής των Ανατολικών Συνοικιών. Είμαστε ιδιαίτερα συγκινημένοι για αυτή την εκδήλωση, γιατί τη συζητάμε 2 χρόνια και επιτέλους βρήκε τον δρόμο της, τη μέρα της, την ώρα της να γίνει. Σήμερα είναι μια ιδιαίτερα φορτισμένη μέρα. Το πρωί πολλοί από εμάς βρεθήκαμε στο σκοπευτήριο της Κεσαριανής για το ετήσιο μνημόσυνο, αυτό το πολύ μεγάλο μνημόσυνο για τους 200 πατριώτες κομμουνιστές που εκτελέστηκαν εκεί. Και για το κάστρο βέβαια του ημιτού, που θα έχουμε σήμερα τη χαρά, την τιμή να μας μιλήσει ένας πολύ σημαντικός ιστορικός, ο Μενέλαος ο Χαραλαμπίδης. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που ανταποκρίθηκε στο κάλεσμα της Νομαρχιακής και είναι σήμερα εδώ, και ο οποίος όμως δεν θα έχει ιδιαίτερα πολύ χρόνο για να γίνει μια συζήτηση μετά την ομιλία του, γιατί πρέπει να φύγει για μια παρουσίαση ακόμα του καινούργιου βιβλίου που έχουμε σήμερα εδώ. Υπάρχει αυτή, κάνουμε μια μικρή λαχιοφόρο για τα έξοδα της σημερινής εκδήλωσης και έχουμε 3 βιβλία του Μενέλαου και ένα βιβλίο που μας προσέφερε ο Πάνος ο Τριγάζης για τον Λόρδο Μπάιρον στην Αττική και τον ευχαριστούμε. Μια και φέτος είναι έτος Μπάιρον, όπως τουλάχιστον είπε η Υπουργός Πολιτισμού. Ονόματα δεν λέμε, για να μην συγχυζόμαστε. Λοιπόν, είναι μαζί μας ο Γιάννης ο Βουλγαράκης, υπεύθυνος του οργανωτικού του ΣΥΡΙΖΑ, Προοδευτική Συμμαχία. Είναι η Κατερίνα Ηλουκάκη και η Μαρία Ηλούκα, μέλη της Κεντρικής Επιτροπής, και αρκετά μέλη της Νομαρχιακής Επιτροπής εδώ. Καλώ τον Άρη Τωρότα, γραμματέα, συντονιστή της Νομαρχιακής Επιτροπής, να απευθύνει χαιρετισμό στην εκδήλωση. Προτιμούμε το τίτλο γραμματέα. Υποβαθμίζουμε τα αξιώματα, τα κομματικά. Θέλω να σας καλωσορίσω και εγώ από την πλευρά. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους συντονιστές και κυρίως το Τμήμα Πολιτισμού της Νομαρχιακής, γιατί χωρίς την παρουσία της συντρόφισσας Ελένης και του Γιάννη του Κάλτσα δεν θα μπορούσε να γίνει αυτή η εκδήλωση. Ήταν μια εκδήλωση την οποία την προστάγαμε, ήταν μια εκδήλωση την οποία για την προηγούμενη Νομαρχιακή είχαμε πει να την κάνουμε, αλλά δεν κάναμε τελικά. Φέτος καταφέραμε, βρήκαμε και τον χρόνο και είναι ιδιαίτερη τιμή, όπως είπε και η συντρόφισσα η Ελένη, που είναι σήμερα μαζί μας ο ιστορικός ο Μενέλαος ο Χαραλαμπίδης, ο οποίος γνωρίζει πολύ περισσότερο και πολύ καλύτερα από οποιοδήποτε άλλο την περίοδο συγκεκριμένη. Προσωπικά δεν γνώριζα την ιστορία του κάστρου του ημιτού και όταν πρωτορώτησα φανταζόμουν να βρω κάτι που προσωμιάζει σε κάστρο, κάτι που για να το λέμε κάστρο, αλλά τελικά διαβάζοντας και βαθύνοντας λιγάκι, μου μείνει ιδιαίτερα και οι τελευταίες λέξεις στο αφισάκι το οποίο έχουμε βγάλει, που λέει ότι κάστρο μπορεί να μην ήταν, λέει, αλλά σαν κάστρο άντεξε. Σας ευχαριστούμε πολύ και πάλι για την παρουσία σας. Δίνουμε το λόγο τώρα στον ειδικό. Να είστε καλά. Καλησπέρα για μένα, ακούγομαι. Θέλω να ευχαριστήσω πολύ για την πρόσκληση τους ανθρώπους Νομαρχιακής και να πω και εγώ από την πλευρά μου ένα μπράβο για την εκδήλωση αυτή που κάνουν για τα 80 χρόνια από τη μάχη στο αυτό που είναι στην ιστορία ως κάστρο του ημιτού. Θα πω κάποια πράγματα σύντομα, ούτως ώστε να έχουμε και λίγο χρόνο. Αν λοιπόν θέλετε να ρωτήσετε, να συζητήσουμε κάτι, ζητάω συγγνώμη, θα πρέπει να φύγω από ταξίδι. Λοιπόν, είναι σημαντικό να έχουμε υπόψη μας ότι η μάχη αυτή δεν ήταν ένα μεμονωμένο γεγονός.
ήδη από τον Οκτώβριο του 1943 παίρνει μορφή η συγκρότηση των του ελληνικού αντιανικού μετώπου, κυρίως στην Αττική, αλλά και σε άλλες περιοχές της χώρας. Έχουμε τη δημιουργία μιας νέας θέσης μέσα στην γερμανική ιεραρχία. Κατοχική ιεραρχία είναι η θέση του επικεφαλής της αστυνομίας, ταγμάτων ασφαλείας και αστυνομίας Ελλάδος. Είναι ο εκάστοτε αντιστράτηγος των ΕΣΕΣ που αναλαμβάνει πλέον και τυπικά την διοίκηση των ταγμάτων ασφαλείας και των σωμάτων ασφαλείας, των ελληνικών σωμάτων ασφαλείας. Αρχικά ήταν ο Γιούργεν Στρόου και τον διαδέχτηκε ο Βάλτερ Σίμανα. Οπότε και διοικητικά, επιχειρησιακά, τα τάγματα ασφαλείας και τα ελληνικά σώματα ασφαλείας, δηλαδή η χωροφυλακή και η αστυνομία πόλεων, περνούν υπό γερμανική διοίκηση από τον Οκτώβριο λοιπόν, του 1943. Από αυτό το σημείο και μετά ξεκινάνε μία σειρά από επιχειρήσεις είτε αστυνομικού είτε στρατιωτικού χαρακτήρα που στόχο έχουν να χτυπήσουν τις περιοχές όπου ο Ελλάς έχει ισχυρές βάσεις. Αυτό που έγινε εδώ τον Απρίλιο του 1944 στο κάστρο του Μητού έγινε μια αντίστοιχη επιχείρηση, έγινε λίγους μήνες πριν στη Δάφνη, στα σύνορα Άνω Νέας Μήνης και Δάφνης, αυτό που ξέρουμε σαν την πρώτη μάχη της Αθήνας, όπου τάγματα ασφαλείας με την ελληνική βασιλική χωροφυλακή με την εποπτική παρουσία ολιγάρχων Γερμανών εντόπισαν την αποθήκη οπλισμού, μία από τις αποθήκες οπλισμού που είχε ο Ελλάς. Στόχος λοιπόν ήταν μεταξύ άλλων να εντοπιστούν οι αποθήκες οπλισμού για να πάρουν τα όπλα αυτά που είχε στα χέρια του Ελλάς για να του στερήσουν την δυνατότητα που είχε να αναπτύξει το ένοπλο αντιστασιακό κίνημα στην πόλη. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο των επιχειρήσεων που γίνονται κατά των χώρων όπου ο Ελλάς έχει και οι αμυντικές οργανώσεις γενικότερα έχει μια ισχυρή βάση, σε αυτή τη λογική έγινε και η επίθεση στο κάστρο του Μητού. Στο χώρο δηλαδή όπου λειτουργούσε ως γιάφκα, όπως λέγανε τότε, γιάφκα οπλισμού του Ελλάς. Είναι επίσης λοιπόν σημαντικό να έχουμε στο μυαλό μας, άρα αυτό που γίνεται στο Μητό δεν είναι μία μεμονωμένη επιχείρηση. Είναι μία σειρά επιχειρήσεων που κάποια στιγμή χτυπήθηκε και ο Μητός. Αυτό που έκανε πιο δύσκολα τα πράγματα για τον Ελλάς στη συγκεκριμένη μάχη είναι ότι λίγες μέρες πριν είχαμε τη μεγάλη μάχη της Κεσαριανής, όπου εκεί συμμετείχε το σύνολο του Ελλάς των Ανατολικών Συνοικιών και επειδή οι συγκρούσεις κράτησαν ολόκληρη την ημέρα, ο Ελλάς είχε αναλώσει το σύνολο των πυρομαχικών. Λίγα πυρομαχικά και άλλες. Οπότε έχουμε μια αλληλογραφία εκεί γύρω στις 23-24, αν πάμε καλά, του Απρίλη, της πρώτης ταξιαρχίας του Ελλάς, που ήταν με έδρα τη Νέα Ελβετία στο Βύρωνα, που ζητούσε πυρομαχικά γιατί έχουν αναλωθεί πλήρως τα πυρομαχικά. Αυτός ήταν ένας από τους λόγους όπου όταν κυκλώθηκε το σπίτι του ημιτού, δεν υπήρχε, αν και έγιναν κάποιες μικρές προσπάθειες, ουσιαστικά δεν έγινε καμία ενέργεια από τις δυνάμεις του Ελλάς εκτός κύκλου, καμία ουσιαστική που να έχει πιθανότητα επιτυχίας και να σπάσει το πλοίο, γιατί πολύ απλά δεν υπήρχαν πυρομαχικά. Είχαν αναλωθεί στις προηγούμενες μάχες και κυρίως στη μάχη της Κεσαριανής. Έτσι λοιπόν, στις 29 Απριλίου του 1944, η αποθήκη οπλισμού του Ελλάς έπεσε στα χέρια του, μια ακόμη αποθήκη, αυτή στον
ημιτό. Εκείνο το πρωί, 3 νέοι Ελασσίτες είχαν επιστρέψει, πιθανότητα τις νυχτερινές σκοπιές τους, στο σπίτι του οδού Αβεραίων 47, στα σύνορα Βούβας και Ημιτού. Λίγη ώρα μετά, το σπίτι κυκλώθηκε από μια δημιουργία του μηχανοκίνητου τμήματος της Γερμανικής Χωροφυλακής και μια δημιουργία ταγμάτων ασφαλείας και ξεκίνησε η ανταλλαγή πυρών. Τις δυνάμεις αυτές τις έχουμε για πρώτη φορά, προκύπτουν από το γερμανικό ημερολόγιο πολέμου του γερμανικού διοικητή, ότι έχουμε δηλαδή μία δημιουργία του μηχανοκίνητου τμήματος της Γερμανικής Χωροφυλακής και μία δημιουργία ταγμάτων ασφαλείας που ξεκινά την συμπλοκή. Ένας συνηθιώτης, ο Γιώργος Παραδείσης, παρακολούθησε τη μάχη με ένα μικρό τηλεσκόπιο που είχε από την ταράτσα του σπιτιού του. Το σπίτι του, στον ημιτό. Έχει ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον ημερολόγιο, το οποίο οι απόγονοί του μου εμπιστεύτηκαν για να το χρησιμοποιήσω που χρειάστηκε στο καινούργιο μου βιβλίο. Είναι πολύ χρήσιμα αυτά που λέει ο Παραδείσης στο ημερολόγιο του για την ημέρα εκείνη. Σύμφωνα με τη δική του εκτίμηση, στην επιχείρηση συμμετείχαν περίπου 50 Γερμανοί, 100 άνδρες των ταγμάτων ασφαλείας και 10 Έλληνες αστυνομικοί με τους αξιωματικούς τους. Ο Παραδείσης διέκρινε και 4 ή 5 άτομα με πολιτικά, τα οποία συζητούσαν και με τις ελληνικές και με τις γερμανικές δυνάμεις και φαίνονταν ότι μετέφεραν διαταγές. Άνδρες των ταγμάτων ασφαλείας είχαν λάβει θέσεις στα υψώματα και στους δρόμους γύρω από το σπίτι, ώστε να αποκρούσουν τυχόν προσπάθεια του Ελλάς να σπάσει το κλειό και να προσφέρει βοήθεια στους 3 εγκλωβισμένους. Γερμανοί στρατιώτες εφοδιασμένοι με χειρομοβίδες είχαν καλυφθεί στις ταράτσες των γύρω σπιτιών και όταν ξεκίνησε η επίθεση, εκτόξευσαν τις χειρομοβίδες στα πίσω παράθυρα και στον κήπο του σπιτιού της οδού Αβεραίων 47. Ταυτόχρονα, άνδρες των ταγμάτων ασφαλείας κάλυπταν με τα πυρά τους Γερμανούς που πλησίαζαν έρχοντας στο σπίτι για να πετάξουν εντός του χειρομοβίδες από τα ανοιχτά παράθυρα, γιατί οι Ελασσίτες είχαν ανοιχτά τα παράθυρα για να πυροβολούν. Για να εκπορθήσουν το σπίτι, οι Γερμανοί χρησιμοποίησαν φλογοβόλο και ένα πυροβόλο μικρού διαμετρήματος που έφεραν από το εργοστάσιο Μαλτσινότη, από τη φρουρά που υπήρχε στο εργοστάσιο Μαλτσινότη. Λόγω της ανταλλαγής πυρών ξέσπασε πυρκαγιά και άρχισαν οι εκρήξεις χειρομοβίδων και άλλων πυρομαχικών που ήταν αποθηκευμένα στο σπίτι. Όπως και στην αποθήκη της Νέας Μύρνης που σας είπα νωρίτερα, την αποθήκη οπλισμού, έτσι στο κάστρο του Ημιτού, τα όπλα είχαν τοποθετηθεί κάτω από το ξύλινο πάτωμα. Όταν οι 3 νέοι κατάλαβαν ότι δεν μπορούσαν να κρατήσουν άμυνα απατώντας τα πυρά από τα παράθυρα, σήκωσαν μερικές ανίδες, μπήκαν κάτω από το πάτωμα και σύρθηκαν μέχρι τις μικρές τρύπες, ξεθυμάστρες λέγανε παλιά, κάποιες μικρές τρύπες στο μπροστινό μέρος του σπιτιού, στη ρίζα του μπροστινού τοίχου του σπιτιού, από όπου και πυροβολούσαν κατά των πολιορκητών τους. Η μάχη ολοκληρώθηκε περίπου στις 4 το απόγευμα. Ο 18χρονος υπάλληλος Εθνικής Τράπεζας Δημήτρης Αυγέρης, ο επίσης 18χρονος εργάτης Θανάσης Κιοκουμενίδης και ο 20χρονος Κώστας Φωτόπουλος, όλοι τους κάτοικοι Ημιτού, σκοτώθηκαν έπειτα από σκληρή αναμέτρηση. Από την πλευρά των επιτιθέμενων καταγράφεται μόνο ένας τραυματίας. Μόλις τελείωσε η μάχη, ένα γερμανικό φορτηγό έφτασε στο σημείο, στάθμευσε έξω από το σπίτι. Σε αυτό το φορτηγό φορτώθηκε ο οπλισμός που βρέθηκε εντός. Στη συνέχεια αποχώρησαν οι γερμανικές δυνάμεις και λίγο μετά οι δυνάμεις των ταγμάτων ασφαλείας. Στο σπίτι παρέμειναν για φύλαξη περίπου 10 αστιφύλακες με τους αξιωματικούς τους, καθώς συνεχιζόταν η πυρκαγιά, περιμέναν την πυροσβεστική για να τη σβήσει. Λίγη ώρα μετά, κόσμος άρχισε να σειραίει. Στον κήπο κοίτονταν τα σώματα των 3 νεκρών μαχητών. Βρήκα τις ιατροδικαστικές εκθέσεις των 3 στο αρχείο της Ιατροδικαστικής Υπηρεσίας των Αθηνών. Ο Φωτόπουλος σκοτώθηκε από τις βαρύτατες κακώσεις που του προκάλεσε έκρηξη πυροβολίδας ή πυροβόλου, το μικρό πυροβόλο που είχαν. Ο Κιοκουμενίδης έφερε 2 τραύματα, ένα στην πλάτη και ένα στο στήθος, στο ύψος της καρδιάς, και ο Αυγέρης 2 τραύματα από πυροβόλο όπλο
στον αριστερό πρόταφο. Πιθανότατα τον εκτέλεσαν οι Γερμανοί και τέλος πάντων όποιοι μπόρεσαν να φτάσουν κοντά του. Αν και ο Ελλάς έδωσε μεγαλύτερες μάχες σε Αθήνα και Πειραιά κατά τη διάρκεια της κατοχής, η μάχη του Ισοδού Αγραίων γρήγορα έλαβε εμβληματικές διαστάσεις. Ο άνισος αγώνας 3 ελασιτών κατά περίπου 200 ανδρών του εχθρού, ο εγκλωβισμός τους και η άρνησή τους να παραδοθούν κατέστησαν τη μάχη υπόδειγμα ηρωισμού των νέων της επών και του Ελλάς και ταυτόχρονα στιγματισμού της συνεργασίας με τον κατακτητή. Πολύ γρήγορα η μάχη της Γούβας ονομάστηκε το κάστρο του ημιτού. Η φωτογραφία του κατεστραμμένου σπιτιού με το σύνθημα που έγραψε στην πρόσωψή του την επόμενη μέρα της μάχης, ο υπονείτης Νίκος Παπαδόπουλος, το σύνθημα έγραφε «Διαβάτη που περνάς από το σπίτι των 3 ηρώων του ημιτού, γονάτισε, σφίξε την γροθιά σου και ορκή σου εκδίκηση». Τον Νίκο τον Παπαδόπουλο τον είχα πολλά στη ζωή, είχαμε κάνει μια συνέντευξη και μου είχε αφηγηθεί πώς έγραψε το μήνυμα αυτό. Το μήνυμα λοιπόν αυτό, στη φωτογραφία που φαίνεται στη φωτογραφία, το ποίημα της Σοφίας Μαυροειδή Παπαδάκη, σαν θρύλος ήταν ο τίτλος του, και αργότερα το χαρακτικό του Γιώργου Μόσχου, που απεικόνιζε τη μάχη, κυκλοφόρησε σε μεγάλες εκδόσεις, σε πολλές εκδόσεις, αμέσως μετά την απελευθέρωση, συμβάλλοντας στη μετατροπή της συγκεκριμένης μάχης σε σύμβολο αντίστασης για την Αθήνα. Είναι ενδιαφέρον, και αυτό θα ήθελα να το θέσω υπόψη σας, αν υπάρχει κανένας παλιός ημιτιώτης εδώ που μπορεί να ξέρει κάτι παραπάνω, μας λέει, ότι ένα μήνα μετά τη μάχη στο κάστρο του Ημιτού, έγινε μια δεύτερη σημαντική επιχείρηση εδώ στον Ημιτό. Πρωταγωνιστής αυτής της επιχείρησης ήταν ο διερμηνέας των ΕΣΕΣ Νικόλαος Μπάρτσος. Ο Νικόλαος Μπάρτσος κατοικούσε στη Χαραγκή. Ήταν ένας από τους, εμφανίζεται, ένας ο κυριότερος τρομοκράτης της ηλικίας του Ημιτού την περίοδο της κατοχής. Ο Μπάρτσος στις 28 Μαΐου του 1944, ομάδα της ΕΠΟΝ, δηλαδή είμαστε ακριβώς ένα μήνα μετά το κάστρο του Ημιτού, ομάδα της ΕΠΟΝ περνούσε από σπίτια του Ημιτού, κάνοντας έρανο για λογαριασμό του ΕΑΜ. Επικεφαλής ήταν ο φοιτητής και γραμματέας ΕΠΟΝ Νέας Ελβετίας, Χρήστος Περτσεμλής. Ο Μπάρτσος, επειδή γνώριζε το μίσος που έτρεφε η γειτονιά εναντίον του, όταν συνάντησε τυχαία στον δρόμο την ομάδα της ΕΠΟΝ, νόμιζε ότι αυτή είχε σαν στόχο να τον δολοφονήσει. Έντρομος άρχισε να τρέχει και αναζήτησε καταφύγιο στο σπίτι του Δημοσένη, στο ένα σπίτι μυθιώτικο, φωνάζοντας ότι τον κυνηγούν για να τον σκοτώσουν. Όταν κατάλαβε ότι δεν τον κυνηγούσαν να τον σκοτώσουν, πήγε σπίτι του, πήρε τα όπλα του και κατευθύνθηκε στην κεντρική πλατεία του Ημιτού, έχοντας 2 περίστροφα στα χέρια. Εκεί βρήκε τον Περτσεμλή, τον οποίο και σκότωσε με απανοτούς πυροβολισμούς έξω από το καφενείο του Κεφαλά, οι παλιοί ημιτιώτες δεν το ξέρουν. Είναι εντυπωσιακός ο σαδιστικός τρόπος εκτέλεσης που καταγράφεται στη μαρτυρία του ιδιοκτήτη του καφενείου, στη μεταπολεμική δίκη. Ο ιδιοκτήτης είπε ότι άκουσε πυροβολισμούς έξω από το καφενείο του και βγήκε να δει και είδε τον κατηγορούμενο να είναι πάνω από το θύμα και κάτω ξαπλωμένο τον Περτσεμλή, τον οποίο και κλωτσούσε. Μόλις λέει ο Περτσεμλής εκκινήτο, δήλωσε στην κατάθεσή του, ο κατηγορούμενος του έριχνε πιστολιές ως ώστε τον αποτελείωσε. Η κτηνοδία του Έλληνα διερμηνέα των ΕΣΕΣ βέβαια δεν σταμάτησε εκεί. Μόλις ο Περτσεμλής άφησε την τελευταία του πνοή, ο Μπάρτσος ξεκίνησε το πλιάρισκο μη σεβόμενος ούτε τον νεκρό, του έβγαλε το παντελόνι, το σακάκι, έψαξε το πορτοφόλι του και του πήρε και το ρολόι. Την επόμενη μέρα προσπάθησε να πουλήσει τη λία του σε έναν άλλο μάρτυρα που κατέθεσε στο δικαστήριο. Αμέσως μετά τη δολοφονία του Περτσεμλή, την ίδια μέρα, ο Μπάρτσος κατέφυγε στο γραφείο του Σοδού Σέκερη 5 στο Κορονάκι, εκεί που ήταν τα ΕΣΕΣ, όπου ζήτησε βοήθεια από τους συναδέλφους του. Ύστερα από λίγες ώρες επέστρεψε στον Ημιτό, επικεφαλής ομάδας Γερμανών των ΕΣΕΣ,
Σπάζοντας πόρτες και εισβάλλοντας στα σπίτια, η ομάδα Μπάρτσου πραγματοποίησε συλλήψεις μελών του ΕΑΜ, τα οποία επιβίβαζαν σε φορτηγό που ακολουθούσε την ομάδα από σπίτι σε σπίτι. Ένας από τους συλληφθέντες ήταν και ο Σπύρος Βίτας. Όταν ανέβηκε ο Βίτας στο φορτηγό με τους υπόλοιπους κρατούμενους, κάθισε δίπλα στον Γιώργο Κιοκμενίδη, τον αδελφό του Κιοκμενίδη, του Κάστρου, ο οποίος είχε συλληφθεί λίγες ώρες νωρίτερα την ίδια μέρα. Λίγη ώρα νωρίτερα. Κατά την επιστροφή στα κεντρικά των ΕΣΕ στο Κολονάκι, το φορτηγό σταμάτησε στην κεντρική πλατεία του Ημιτού, επειδή ο Κιοκμενίδης έκανε μόχλευση. Ήταν θυματικός. Ο ασθενής ζήτησε να τον πάνε στο τοπικό αστυνομικό τμήμα, καθώς δεν ήταν σε θέση να συνεχίσει. Ο Μπάρτσος προσφέρθηκε να τον οδηγήσει ο ίδιος. Μόλις κατέβηκαν από το φορτηγό, ο Μπάρτσος άρχισε το ίδιο σαντιστικό παιχνίδι. Έχοντας κάτω από τον απόλυτο έλεγχο του το θύμα, ο Μπάρτσος πυροβολούσε σε σημεία που δεν προκαλούσαν τον άμεσο θάνατο για να παρατείνει το μαρτύριο του Κιοκμενίδη και παράλληλα από ό,τι φαίνεται την ίδια τη δική του ικανοποίηση. Όπως δείχνει η ιατροδικαστική έκθεση, ο Κιοκμενίδης εκτελέστηκε με 9 σφαίρες, 5 στα πόδια και τους λουτούς, μία σε κάθε ώμο, μία στο αριστερό του χέρι και μία στο κεφάλι, πιθανότατα την τελευταία. Ήταν το δεύτερο θύμα του Μπάρτσου μέσα σε λίγες μέρες. Ένα μήνα πριν, η οικογένεια του Κιοκμενίδη είχε χάσει τον άλλο γιο της, τον Θανάση, στη μάχη που έγινε στο κάστρο του Ημιτού. Αυτά τα λίγα και σύντομα στοχευμένα ήθελα να σας πω που αφορούν αποκλειστικά την περιοχή του Ημιτού. Δεν ξέρω αν έχετε κάτι που θέλετε να ρωτήσετε. Με χαρά να σας απαντήσω. Ευχαριστώ πολύ. Ναι. Θέλω να ρωτήσω, σύμφωνα με φήμες που ακούγονται, ότι ήταν 4 στο κάστρο του Ημιτού, ξέρεις κάτι, και ότι προδόθηκαν αυτοί οι άνθρωποι από τους ιδιοκτήτες του σπιτιού. Ισχύει αυτό? Τι έχει να σου πει αυτό? Δεν ξέρουμε ακριβώς τι έγινε. Υπήρχε, εκτελέστηκαν ο ιδιοκτήτης νομίζω του σπιτιού από την Όπλα. Αλλά κάποιοι λένε ότι δεν ήταν αυτός που κατέδωσε, ότι υπάρχει κατάδοση είναι προφανές. Το σπίτι αυτό είχε όπλα μέσα, θα μπορούσαν κάποια άλλη στιγμή να επέβουν οι Γερμανοί και να πάρουν τα όπλα και να φύγουν. Το σπίτι δεν ξέρουμε αν είχε πάντα, αν ήταν πάντα παρόντες ελασσίδες σε αυτό. Από την εμπειρία που έχουμε, ότι οι περισσότερες αυτές τις περιπτώσεις πηγαίνανε μετά από κατάδοση. Δεν ξέρω αν είναι ο ιδιοκτήτης του Οδού Αβραίου. Αυτό είναι από τα πολλά σκοτεινά σημεία που έχουμε από την περίοδο της κατοχής. Τώρα, ποιος μπορεί να κατέδωσε το σπίτι, δεν έχω στοιχεία. Ότι ήταν 4, ισχύει αυτό? Ήταν κι άλλος ο οποίος διέφυγε ή δεν πήγε? Δεν έχουμε κάτι που να μας δείχνει ότι ήταν 4. Δηλαδή, τα τεκμήρια που έχουμε μιλάνε για 3 άτομα. Τώρα, ότι μπορεί να ακούγεται, ναι, αυτό είναι ενδιαφέρον, αλλά πρέπει να έχουμε ένα τεκμήριο. Μια τεκμήριο που μας δείχνει ότι ήταν 4 άνθρωποι και όχι 3. Μια ερώτηση. Λέω, μισό λεπτό. Το τέλος του Δερμηνέα, ο Νεστέφος, ιστορικά. Ο Μπάρτσος δεν ξέρουμε τι έγινε. Είχε κάτι δίκαιο στο 1947, αλλά δεν γνωρίζουμε τι έγινε. Δεν εμφανίστηκε ποτέ στο δικαστήριο. Πιθανολογούμε ότι έφυγε με τους Γερμανούς και τους Έλληνες συνοδοιπόρους τους προς τη Βιέννη. Με την αποχώρηση των Γερμανών. Αλλά δεν ξέρουμε ακριβώς. Να πάμε λίγο στο... Αγαπητέ Μενέλα, οι αρχές του 1944 είπες ότι πρόκειται για ένα σύνολο επιχειρήσεων των Γερμανών, των κατακτητών. Δεδομένου ότι ήδη έβλεπαν, δεν μπορεί να μην το έβλεπαν οι Γερμανοί, ότι χάνουν τον πόλεμο. Μήπως πιο πολύ οι μάχες που δόθηκαν ήταν για
για την επόμενη μέρα, γιατί βλέπανε ότι, γιατί όπως ξέρουμε, η Αθήνα ελευθερώθηκε και η Ελλάδα τον Οκτώβριο του 1944, 8 μήνες πριν πέσει το Βερολίνο στο κόκκινο στρατό. Ήταν ήδη ελεύθερη η Ελλάδα δηλαδή, από μια άποψη. Μήπως ήταν το προήμιο για τη μεταπελευθερωτική κατάσταση, να εξουδετερώσουμε τον ένοπλο κλίμα του ΕΑΜ. Πάνω μου έχεις απόλυτο δίκιο. Αυτό είναι. Οι Έλληνες συνεργάτες των Γερμανών προσπαθούν όσο καιρό έχουν την κάλυψη των Γερμανών, γιατί είναι ορατή η ήττα του γερμανικού. Ότι οι Γερμανοί θα χάσουν τον πόλεμο, το καταλαβαίνουν πλέον όλοι. Όσο καιρό υπήρχε η ασπίδα, η γερμανική ασπίδα, προσπαθούσαν να πετύχουν όσο δυνατόν μεγαλύτερα πλήγματα κατά του ΕΑΜ, γιατί στόχος τους ήταν να μην καταληφθεί η εξουσία από το ΕΑΜ μετά τη λήξη του πολέμου. Οπότε είναι ένα ξεκάθαρο, γι' αυτό στο βιβλίο μου αυτό για τους δοσύλλογους εισάγω ένα καινούριο όρο στην ιστοριογραφία, τον όρο της ελληνικής κατοχής, μαζί με τη γερμανική κατοχή, γιατί πολύ απλά, αν δούμε αυτό που σας είπα και νωρίτερα, ότι όλες οι επιχειρήσεις που γίνονται αστυνομικού ή στρατιωτικού τύπου, στο νομό Αττικής μιλάω πάντα, αλλά δεν είναι μόνο εδώ, έχουν πρωταγωνιστικό ρόλο έχουν οι ελληνικές δυνάμεις ασφαλείας και τα σώματα ασφαλείας. Δηλαδή, τάγματα ασφαλείας, χωροφυλακοί, μπουραντάδες που λέμε το μηχανοκίνητο τμήμα, με την εποπτική παρουσία Γερμανών. Οπότε, μπορούμε ξεκάθαρα, βέβαια υπάρχουν και άλλες επιχειρήσεις όπου επιχειρούν μόνο ελληνικές δυνάμεις χωρίς καν γερμανική παρουσία. Οπότε μπορούμε να πούμε σίγουρα ότι το τελευταίο χρόνο της κατοχής έχουμε και ελληνική κατοχή για ένα κομμάτι του πληθυσμού, το οποίο ήταν αυτό που επέλεξε να αντισταθεί και να μην συνεργαστεί. Και δεν είναι τυχαίο ότι σε όλες τις συνεντεύξεις που έκανα όλα αυτά τα χρόνια στις ανατολικές εθνικές και όχι μόνο, στη μνήμη των ανθρώπων που υπέστησαν τη βία της κατοχής, έμειναν τα τάγματα ασφαλείας και η προφυλακή, όχι τόσο οι Γερμανοί. Τους Γερμανούς δεν τους βλέπανε τακτικά. Τους Γερμανούς τους βλέπαν κάπου στο βάθος να δίνουν κάτι εντολές. Οπότε έχεις δίκιο, έτσι είναι. Αυτές οι μάχες, οι αιματηρές μάχες του τελευταίου χρόνου της κατοχής γίνονται και την επόμενη μέρα. Και το ποιος θα επικρατήσει την επόμενη μέρα, οι Γερμανοί ήταν γνωστό ότι θα φύγουν. Μια ερώτηση. Δεν ξέρω τον Μπάρτσο. Δεν ξέρω άμα ξέρει κανένας ημιτιώτης εδώ, θα το δούμε. Αν έχετε κάτι άλλο να ρωτήσετε. Να σας ευχαριστήσω πολύ που ήρθατε και εύχομαι καλή συνέχεια. Δυστυχώς δεν μπορώ να μείνω. Καλά. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε το καθηγητικό μας πρόγραμμα. Είναι η Νατάσα Εμμοϊζόγλου και ο Θεό Λαζάρου. Τους ευχαριστούμε που είναι κοντά μας. Και θα ξεκινήσουμε τον ύμνο της ΕΠΟΝ, ο οποίος γράφηκε το 1943 σε στίχους Σοφίας Μαυροειδίου Παδάκη και μουσική Αλέκου Ξένου. Τραγουδήθηκε για πρώτη φορά στο πρώτο Πανθεσσαλικό Συνέδριο της ΕΠΟΝ, που πραγματοποιήθηκε στο μοναστήρι της Κορώνιας στην Καρδίτσα. Αργότερα μελοποιήθηκε και τραγουδήθηκε αλλιώτικα σε κάθε περιοχή. Στην Αθήνα επικράτησε η εκδοχή του Φίβου Αναγεννάκη και είναι αυτή που ακούμε.
Ήταν ο Αλέκος ο ξένος μουσικός, ένας συνθέτης αναγνωρισμένος. Έχει γράψει για την αντίσταση, τη συμφωνία της αντίστασης, όπου ένα κομμάτι της είναι αφιερωμένο στο Μελογιάννη. Στα Ιόνια νησιά. Το 1943 ο Αλέκος ο ξένος καθοδηγεί την απεργία των μουσικών του ΕΙΡ, τότε του ραδιοφώνου, όπου οι Γερμανοί γιορτάζοντας τα 3 χρόνια από την άνοδο του ΡΑΙ, κάνουν εκδήλωση στο Ολύμπια, εκεί που είναι σήμερα, που ήταν παλιά η ελληνική σκηνή. Έχει βάλει λοιπόν ο Αλέκος ο ξένος τους μουσικούς να πάρουν άδεια γιατί είναι άρρωστοι από γρήπη και δεν μπορούν οι πνευστοί να φυσήξουν τα όργανά τους. Επικηρύσσεται από τους Γερμανούς την ίδια μέρα, δεν γίνεται η συναντία και σε 2 μέρες βρίσκεται με τον Άρη Πελουχιώτη στο Καβουνά. Εκεί λοιπόν ο Πελουχιώτης του προτείνει, επειδή υπήρχε η ανάγκη να γραφτούν διάφορα τραγούδια, τα αντάκτητα τα λεγόμενα μετέπειτα, τα οποία θα εξύφωναν ως εμβατήρια και ως άλλες μορφές ρυθμικές τους αγωνιστές, και τον βάζει να ακούσει τα δημοτικά τραγούδια πρώτα και μετά να γράψει ένα λοιπόν από όλα αυτά τα τραγούδια είναι ο ύμνος της ΕΠΟΝ, όπου πολλοί το έχουν τραγουδήσει, αλλά εκείνος που τα έφερε και τα έκανε γνωστά τα τραγούδια αυτά, τα περισσότερα τουλάχιστον, είναι ο Πάνος ο Τζαβέλας, αν θα το θυμόσαστε. Το θάρρος στην ορμή την ελευθεριά, δεν πάρε στον αγώνα στην θυσία, για την Ελλάδα, για την ελευθεριά. Άκουσα ζωή ελεύθερη και ωραία, απλώνουμε τις νιώμες στα φτερά, μια πλάση ονειρευτή, μια πλάση νέα, τα μπράτσα μας να χτίσουν τα γερά. Καμαρωτά χαρούμενα τα νιάτα, σαν σε κορώνα κλείσουν πάντα εμπρός. Λόγα ζωή και θέληση γιωμάτα, είναι το πέρασμα όλο φως. Καμαρωτά χαρούμενα τα νιάτα, σαν σε κορώνα κλείσουν πάντα εμπρός. Λόγα ζωή και θέληση γιωμάτα, είναι το πέρασμα όλο φως. Τα νιάτα είμαστε εμείς της ελπίδα, αλήθεια μας θα σταθεί, με λύση απ' την κάθε μια πατρίδα, γίναμε να μικρώσουμε τη γη, για μια ζωή ελεύθερη και ωραία, απλώνουμε τις νιώμες στα φτερά, μια πλάση ονειρευτή, μια πλάση νέα, τα μπράτσα μας να χτίσουν τα γερά. Καμαρωτά χαρούμενα τα νιάτα, σαν σε μορφά βαδίζουν πάντα εμπρός. Λόγα ζωή και θέληση γιωμάτα, είναι το πέρασμα όλο φως. Καμαρωτά χαρούμενα τα νιάτα, σαν σε μορφά βαδίζουν πάντα εμπρός. Λόγα ζωή και θέληση γιωμάτα, είναι το πέρασμα όλο φως. Στο φράχτη της σκλαβιάς το πέρασμά μας, μια καταλήτρα σαν νεροποντή, το δίκιο η ελευθερία για σύνθημά μας, ποιος θα μας αντικόψει την ορμή, των ταπείνων ο πόνος και η θλίψη, το σκλάβων η βαριά λιμωγή, από τη γη μας θέλουμε να λείψει.
για όμορφη ζωή. Με δυο αρώτα με τα νιάτα, σαν σε προβαδίζουν πάντα μπρος. Νόμα ζωή και θέλεις η γιωμάτα, κι είναι το πέρασμα του σολοκός. Τα με τα νιάτα, σαν σε προβαδίζουν πάντα μπρος. Νόμα ζωή και θέλεις η γιωμάτα, κι είναι το πέρασμα του σολοκός. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση και επειδή άκουσα ότι είναι και η πρώτη σας εκδήλωση, ας κάνουμε καλό ποδαρικό. Μάλλον κάνετε. Μακάρι. Καλό πέφτει. Ο Μενέλαος πριν, που έχει γράψει και αυτό το απίστευτο βιβλίο για τους δοσύλλογους, και θα είναι καλό να διαβαστεί από όλους, γιατί δείχνει και γιατί είμαστε έτσι σήμερα. Είπε για την Σοφία Μαυρελή Παπαδάκη που έγραψε αυτό το ποίημα. Εγώ δεν ξέρω να απαγγείλω, αλλά θέλω να σας το διαβάσω, να το ακούσετε. Κάστρο δεν ήταν ένα σπίτι απλό βαμμένο από τα συνθήματα του αγώνα, σαν όλα τα άλλα εκεί στο Δημητό. Μα τα όρισε η τύχη προμαχών. Κάστρο δεν ήταν, μα άδειξε σαν κάστρο. Ολάκερη μια μέρα και γομός υψώθηκε και ολόκληρο σαν άστρο, στην έγκλη του τον πήρε ο ουρανός. 3 παιδιά, 3 νέοι, 3 επονίτες ήταν οι μόνοι άξιοι του φρουρή. Και γύρω ένα φουσάτο και σταπίδες, τσολιάδες, κοντραπάρτες Γερμανοί. Και όταν το γέρμα του ηλίου και οι αντριωμένοι σύγησαν πια και αυτοί, χωρίς πνοή προχώρησαν αργά, δειλά, σκιαγμένοι πολιοκοιτές μες στη σιγή. Σωρό τα πτώματα, έλεγαν τα βρούνα, και βρήκαν μόνο 3 παιδιά νεκρά. Κατάπληκτοι τα βλέπαν και απορρούνε. Πού θα έβγαινε μια τέτοια παιδιά. Πού θα έβγαινε απ' τα νιάτα, απ' τη θυσία. Τα είχε λοιπόν. Τα είχε γεννήσει η ηρωική να ξαναγράψουν μια παλιά ιστορία σε νέα σελίδα ακόμα πιο λαμπρή. Στο Κούκι τώρα και στο Αρκάδι το σπίτι κάστρο στέκεται ιερό και οι 3 νεβέντες λάμπουν κάθε βράδυ, τρίτιμα αστέρια εκεί στο Δημητό. Αυτό είναι. Στα χρόνια της αντίστασης στο τραγούδι στάθηκε ο σύντροφος του λαϊκού αγωνιστή στις σκληρές μάχες του με τον φασίστα κατακτητή. Πολεμάμε και τραγουδάμε. Ένα τραγούδι από εκείνη την εποχή, ίσως από τα πρώτα, που δεν ξέρουμε ποιος έχει γράψει στίχους, πάντως από ό,τι φαίνεται όλοι βάζαν το χεράκι τους. Και επειδή οι μηχανισμοί ήταν τρομεροί, εχθές μπορεί να έχει γίνει πάνω στα βουνά και σήμερα να το τραγουδούσε η Αθήνα. Ο Ελλάς, η επών ξεκινά λαοκρατία, εξουσία λαού, θάνατος του φασισμού, νέα γενιά ζωντανή προχωρεί. Ο φασίστας εχθρός ξεψυχάει ο σκληρός προς τα όπλα, να στεριώνουν εδώ που δεν είχε Θεό, ο λαός τη σκλαβιά τη σκληρή. Επονείτες εμπρός και ένας νέος καιρός ανατέλει. Σπάστε πια τα δεσμά, ειρήνη και η ελευθεριά, να το φως που ο λαός μας ζητά. Αυτό είναι. Έχουμε το άλλο τραγούδι για την επόμενη, το εμπρός. Εμπρός επονείτες, με τη σημαία και με τα όπλα στα βουνά.
ελευθερία της μιας γενιάς είναι συνθήματα γερά. Εμπρός, εμπρός στον αγώνα για του λαού τη ελευθεριά και την τιμή. Εμπρός, εμπρός στον αγώνα για του λαού τη ελευθεριά και την τιμή. Λαοκρατία, μια πρόοδος, ελευθερία της μιας γενιάς είναι συνθήματα ιερά. Λαοκρατία, μια πρόοδος, ελευθερία της μιας γενιάς είναι συνθήματα ιερά. Εμπρός, εμπρός στον αγώνα για του λαού τη ελευθεριά και την τιμή. Εμπρός, εμπρός οι πολίτες με τη σημαία και με τα όπλα στα βουνά. Ξέρετε, μαζί με τα δημοτικά, ας δούμε πάνω στο κάτω του Βάτου τα χωριά, έχει φτιαχτεί και ένα τραγούδι για το Γολγοθά. Αλλά επίσης και ένα τραγούδι για την Λεμόνε πάνω στη μελωδία της Αμιώτισσας. Το ξέρετε, μπορείτε να το φασίστες. Αλληλούια τη ελευθερία, Ελλάδα μας τυπώντας τους φασίστες. Ω Ελλάδα μας γλυκιά, δημοκρατία τα ίδια, εμπρός παιδιά, ω Ελλάδα μας γλυκιά. Στην Ευάνη και ρουφιά. Πρωτοπορία του λαού για μια ζωή καινούρια. Δίχως πολέμους και σφαγές σε Ελλάδα μας με γένεια και τραγούδια. Δίχως πολέμους και σφαγές σε Ελλάδα μας με γένεια και τραγούδια. Ω Ελλάδα μας γλυκιά, δημοκρατία τα ίδια, εμπρός παιδιά. Ελλάδα μας γλυκιά, στην Ευάνη και ρουφιά. Ελλάδα μας γλυκιά, δημοκρατία τα ίδια. Δημοκρατία τα ίδια. Της νέας γενιάς είμαστε εμείς, το πιο κρυφό καμάρι. Γενιάς είμαστε εμείς, το πιο κρυφό καμάρι, που ανοίξαμε τον δρόμο μας στην Ελλάδα μας στις 23 Φεβρουαρίου. Που ανοίξαμε τον δρόμο μας στην Ελλάδα μας στις 23 Φεβρουαρίου. Ω Ελλάδα μας γλυκιά, δημοκρατία λαϊκά, εμπρός παιδιά. Ω Ελλάδα μας γλυκιά, στην Ευάνη και ρουφιά. Ω Ελλάδα μας γλυκιά, δημοκρατία λαϊκά, εμπρός παιδιά. Ω Ελλάδα μας γλυκιά, στην Ευάνη και ρουφιά.
Βροντάει το καλόνι και στα βουνά κεραυνοί βρίζουνε κρόνοι ένα ζωή προχωρεί βρίζουνε κρόνοι ένα ζωή προχωρεί. Είμαι του Ελλάς αντάρτης και στα όρη τριγυρνώ και για την ελευθεριά μας και το θάνατο ψηφώ και για την ελευθεριά μας και το θάνατο ψηφώ. Το τουφέκι μου στον ώμο, το σπαθί μου στο πλευρό, αυτά όλοι κατεβαίνω, τους φασίστες κυνηγώ. Αυτά όλοι κατεβαίνω, τους φασίστες κυνηγώ. Δεν φοβάμαι την κρεμά, αλλά δεν φοβάμαι το σκηνή και σποτιά όλοι φέρνουν ραλίδες και Γερμανοί και σποτιά όλοι φέρνουν ραλίδες και Γερμανοί. Ραλίδες ταγματαλίτες, κουραντάδες Γερμανοί, τα κεφάλια σας θα πέσουν, ανάτακτικο σπαθί. Τα κεφάλια σας θα πέσουν, ανάτακτικο σπαθί. Γλυκιά μου Ελλάδα, ο αντάρτης του Ελλάς θα ανάψει τη λαμπάδα της τίμης της ελευθεριάς. Θα ανάψει τη λαμπάδα της τίμης της ελευθεριάς. Λοιπόν, θα πάμε λίγο στο λόγο βίωμα, έτσι. Θέλω να σας πω κάτι εδώ. Ο Ελλάς σπουδαστών δημιουργήθηκε από την ανάγκη της προστασίας επωνύμικων ομάδων όταν έγραφαν συστήματα στους τοίχους και μοίραζαν προκηρύξεις ή όταν ξεσήκωναν το λαό με τα φωνιά τους. Ο λόγος σπουδαστών μετονομάστηκε σε λόγος σπουδαστών Λόρδος Μπάιρον κατά τη διάρκεια της ένοπλης αναμέτρησης με τους Άγγλους το Δεκέμβρη του 1944. Στη νέα γενιά, νομίζω ότι το βλέπαμε, όργανο του Κεντρικού Συμβουλίου της ΕΠΟΝ στο φύλλο της 29 Δεκέμβρη του 1944 αναφέρεται χαρακτηριστικά. Οι φοιτητές μας πάλι πρώτοι πολεμούν στις πρώτες γραμμές. Ένα τάκ ανατείναξε στην οδό Μπενάκη τις πρώτες μέρες και τώρα τσακίζουν τους Εγγλέζους που τολμούν να ξενυχτήσουν πίσω από τα μεγαθύρια τους χόμπι στα εξάρχεια. Πάνω στα οδοφράγματα με το τραγούδι στο στόμα αντικρίζουν τους σιδερόφρακτους μισθοφόρους και η γειτονιά αναγκαλιάζει
στα τραγούδια τους. Οι δρόμοι αντιλαλούν από τα κονιά, σας μιλεί επόντος σπουδαστών. Σε σηκώνουν τα νιάτα, ψυχώνουν, στέκουν πάντα λεβέντες. Λόρδος Βύρονας, έτσι ονομάζεται ο καινούριος υποδειγματικός λόγος της Ελλάδας σπουδαστών. Πήρε το όνομα του μεγάλου Άγγλου ποιητή και φιλέλληνα που έδωσε τη ζωή του ακόμα για τη λευτεριά της Ελλάδας, που τα κόκαλά του θα βρίζουν στο άκροσμα των κανονιών του Σκότη. Ο λόγος Μπάιρον έδωσε μεγάλες και ηρωικές μάχες αυτές τις 33 μέρες του Δεκέμβρη. Να πως περιγράφει η Μέλπο Αξιώτη στο βιβλίο της χρονικά τη δράση της. Οι μάχες μένονται στα εξάρχεια. Εκεί ακόμα υπάρχουν πολυτεχνικές τις έχουμε δει. Περνάνε από μπροστά. Από τότε. Εκεί βαστούν την άμυνα οι φοιτητές και οι σπουδαστές αγόρια και 15 κορίτσια. Υπερασπίζονται την πόλη τετράγωνο σπίτι με σπίτι πιθανή προς πιθανή. Ο λόγος σχηματίστηκε με 60 παιδιά. Στη μάχη του Πολυτεχνείου χάθηκαν οι μισοί. Νεκροί και τραυματίες πήραν άλλοι τις θέσεις τους και ξαναγίνανε 50. Η Δημηρίδισσα είναι γυναίκα, η Μάχη, 22 χρονών. Πήρε μέρος σε όλες τις επιχειρήσεις της περιοχής. Πρώτη στο 5ο αστυνομικό τμήμα στην οδό Ιπποκράτους στις 5 του Δεκέμβρη. Δεύτερη στην εξόμιση ενάντια στη γενική ασφάλεια στη Στορνάρα. Τρίτη στη μάχη του Πολυτεχνείου. Η τελευταία και πιο επική μάχη είναι η μάχη της Διδότου. Ανάμεσα στους μαχητές του λόγου Μπάιρον βρισκόταν εκτός όλων των άλλων ο Κώστας Αξελός, αλλά και ο Γιάννης Ξενάκης, μέλος της ΕΚΟΝ, φοιτητής του Πολυτεχνείου και μετέπειτα διάσημος συνθέτης και αρχιτέκτον. Εκεί έχασε και το μάτι του Ξενάκης. Το τραγούδι αυτό λοιπόν σκαρώθηκε πάνω σε μια μελωδία του πολέμου, του Αμερικανικού πολέμου με τους Άγγλους, when Johnny comes, marching home. Όταν ο Τζόνι θα πατήσει προς το σπίτι του. Σωστά. Αυτό. Λοιπόν, πάμε να κλάσουμε. Και καθαρά σπουδάζουσα γενιά, βγήκε στον αγώνα για τη λευτεριά, που να και να πήγε της Αθήνας κι όλοι δόμοι αντίλαλου, Λόρδος Μπάιρον, λόγος Ελλάς επών, ιερός λόγος των σπουδαστών. Εμπρός με όλα σπουδάζουσα, εμπρός στον αγώνα να νιάτα μας, εμπρός, δημοκρατία, ελευθερία, καινούρια γνώση και προκοπής, Λόρδος Μπάιρον, λόγος Ελλάς επών, ιερός λόγος των σπουδαστών. Πέφτει για χαρά σπουδάζουσα γενιά, βγήκε στον αγώνα για τη λευτεριά, και σπάζουν οι αλυσίδες και τρέχουν τα πράγματα της αυτής, Λόρδος Μπάιρον, λόγος Ελλάς επών, ιερός λόγος των σπουδαστών. Έφυγε για χαρά σπουδάζουσα γενιά, βγήκε στον αγώνα για τη λευτεριά, χειροκριτήσεις χαράς του δρόμου του χρέους, της δόξας και της τιμής, Λόρδος Μπάιρον, λόγος Ελλάς επών, ιερός λόγος των σπουδαστών, Λόρδος Μπάιρον, λόγος Ελλάς επών, ιερός λόγος των σπουδαστών. Να σας... Ποιος ήταν ο καπετάνιος του λόγου Μπάιρον? Ήταν καπετάνιο πάρα πολύ. Εγώ ξέρω και τον Γιάννη του Ξενάκη. Άκουσα πώς αυτό, ξέρω και αυτός ανέλαβε κάποια. Ξενάκης ήταν. Κάποια στιγμή. Ο Φαράκος.
και ο Φιλίνης μέλος, πώς θα είναι έτσι, Γιώργος Βακιντζής και ο μεγάλος ζωγράφος ο Βακιντζής. Για όλους αυτούς θα τραγουδήσουμε τώρα μια σειρά από τα τελευταία κάτοικα που θα πούμε, αλλά να σας πούμε και ποιος θα έχει, αυτά είναι λίγο πιο γνωστά ποιος θα έχει γράψει. Ας πούμε στον ύμνο του Ελλάς, με τον Τουφέκη Μητσονόμου, είναι η Μαυροειδή Παπαδάκη με τον Τζάκονα τον Νίκο, ο οποίος είναι ο συνθέτης. Λοιπόν, μετά έρχεται το χροντάει ο Όλυμπος, Αστράφικιώνα, το γνωστό, σάρματα στον αγώνα. Έχει γράψει ο Άκης Γευναίος, που ήταν και διευθυντής, λίγο ησυχιάντα βέβαια, ήταν διευθυντής στην ΕΡΤ, στο τρίτο πρόγραμμα και είναι ο ιδρυτής της Ελαφράς, της Ορκήστρας Ελαφράς Μουσικής της ΕΡΤ. Αυτός λοιπόν είχε ένα παρατσούκλι, λεγόταν Αστραπόγιανος. Τώρα πώς μπόρεσε και έκανε μετά και καριέρα στην ΕΡΤ, αυτό είναι ένα ζήτημα. Και ο Νίκος ο Καρδόνης, ο δημοσιογράφος και συγγραφέας, είναι ο στιχουργός. Λοιπόν, επίσης υπάρχει ο ύμνος του ΕΑΜ, ο οποίος ύμνος του ΕΑΜ βασίζεται πάνω στο γνωστό τραγούδι Καπιούσια, η οποία γράφτηκε για αυτά τα μεγάλα, τα κανόνια που είχαν παρατάξει ο κόκκινος στρατός έξω από το Βερολίνο και τον χτυπούσε και έκανε τις ζημιές που έκανε. Πάνω σε αυτό τη μελωδία έχει γραφτεί ο ύμνος του Ελλάς, του ΕΑΜ. Και φυσικά αυτό ήταν παραδοσιακό τραγούδι στη Ρωσία. Τους στίχους της ελληνικής έκδοσης του ύμνου του ΕΑΜ, τα 3 γράμματα, τους έχει γράψει ο Βασίλης ο Ρώτας. Λοιπόν, ας τα πούμε τώρα αυτά. Keep
Thank you.
με τραγούδια, όπλα και σπαθιά, με τραγούδια, όπλα και σπαθιά, με τραγούδια, όπλα και σπαθιά, με τραγούδια, όπλα και σπαθιά. Ήρωες, ήρωες, απ' τα βουνά, ήρωες, ζωές, άστρα του Ολύμπου και του Πάρνασσου φαντάσματα, ήρωες μες στα χαλάσματα. Άστρα του Ολύμπου και του Πάρνασσου φαντάσματα, ήρωες μες στα χαλάσματα. Πίκος που αλήγει στο σωμάι, αντία το δίμιο μαχό. Σαν τα τσάρι το πίκος που αλήγει στο σωμάι, αντία το δίμιο μαχό. Αρχικούς αμάρινος, καραϊνόκητες άπραξ, λιμάνες του λαϊκού στρατού. Αρχικούς αμάρινος, καραϊνόκητες άπραξ, λιμάνες του λαϊκού στρατού. Δίχως τάξα αεροπλάνα, μόνος πολυβόλα, σαν του λαϊκού στρατού. Δίχως τάξα αεροπλάνα, μόνος πολυβόλα, σαν του λαϊκού στρατού.
ώρα μας ήρθε και σαν πήρα ξεστάει, τον αγώνα η παγκόσμια εναντιά. Η ώρα μας ήρθε και σαν πήρα ξεστάει, τον αγώνα η παγκόσμια εναντιά. Μια φωνή αντρική στον αέρα πέρα σπέρα, με παράσταση να λιώσουμε τη σκλαβιά. Μια φωνή αντρική στον αέρα πέρα σπέρα, με παράσταση να λιώσουμε τη σκλαβιά. Κι ο αγέρας που μου βρίζει τη σημαία η πατρίζει, η μαμένη στο αίμα του λαού. Κι ο αγέρας που μου βρίζει τη σημαία η πατρίζει, η μαμένη στο αίμα του λαού. Κατακονίζει τη νίκη μας αγέλη του λαού μας, να ζητώ γύρω-γύρω από παντού. Κατακονίζει τη νίκη μας αγέλη του λαού μας, να ζητώ γύρω-γύρω από παντού. Σαν γροτιάς, από κάμπους και λαγαλιά, κατεβαίνει η αγρότια, με ψωμένα τα βρεπάνια και λέγάει τη βεργάτια. Με ψωμένα τα βρεπάνια και λέγάει τη βεργάτια. Χρόνια τώρα εμείς σκυμμένοι, μες στη μαύρη καπηγής, και τα πλούτη μας τα παίρνουν οι τυράννοι οι αστεί. Και τα πλούτη μας τα παίρνουν οι τυράννοι οι Γερμανοί. Ό,τι βλέπουμε μπροστά μας απ' τα χρόνια τα παλιά, στη δουλειά μας τα χρωστάμε, ζήτω ζήτω η εργατιά. Στη δουλειά μας τα χρωστάμε, ζήτω ζήτω η εργατιά. Ας ξεχάσουμε τα νησί, όλα εκείνα τα παλιά, κι ας υψώσουμε ταξίδι, όλοι για τη ελευθεριά. Και πότε, κι ας υψώσουμε ταξίδι, όλοι για τη ελευθεριά. Μαύρα μαλλιά, και τώρα η γωνιά μου η καρδιά στενάζει και χωρά. Σας ανακούσα πάντοτε και τώρα η γωνιά μου η καρδιά στενάζει και χωρά. Πάει καιρός που έβγαινε στους δρόμους, τη σκουπιά χώραγε τρελέθηκα στραβά, και τα μαλλιά στους ώμους θα έμειξω αγέρα στα ζερβά. Και τα μαλλιά κοιτάω στους ώμους θα έμειξω αγέρα στα ζερβά. Υπάρχουν καιροί ευτυχισμένοι, σκλάβοι δεν θα είναι τότε οι λαοί. Σε μια ελεύθερη ειρήνικη ζωή, ας ζούμε τώρα ανεφομένοι σε μια ελεύθερη ειρήνικη ζωή. Εγώ αϊστράκη δεν φοβάμαι, είναι κι αυτή μια ειρήνικη γωνιά. Τα μαύρα τα μαλλιά μας κι να σπρίζαν, δεν μας τρομάζει βαρική γωνιά. Τα μαύρα τα μαλλιά μας κι να σπρίζαν, δεν μας τρομάζει βαρική γωνιά.
sono svegliato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 una mattina mi sono svegliato e ho trovato l'invaso, ho parmigiano, portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 oh partigiano, portami via, che mi sento di morire, e se non muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire lassù in montagna, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 mi seppellire lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fior, e le genti che passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e le genti che passeranno mi diranno che bel fior, e questo è il fiore del partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà, e questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà, e questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà. Μήπως είναι παρόλα αυτά κάτι να ρωτήσουμε άλλο? Για τη Ρόζα Λούτσεβο. Για τη Ρόζα. Λες και δεν τα ξέρεις. Αρκεί να έχει μόνο παρόλα μέσα. Αυτή είναι η Ρόζα. Θα σου ρώτησες τι θα. Έκανε λάθος. Θα έχει ρεπερτόριο αυτά. Avanti, cazzo no, cancelo, avanti popolo, bandiera rossa, alla riscossa, avanti popolo, bandiera rossa, alla riscossa, trionferà, bandiera rossa, la trionferà, bandiera rossa, la trionferà. De l'esquine et sur la terre, ce sont qui peinent et qui espèrent. Alors c'est l'heure à la
Majestus, notre pavillère triomphera. Pavillère, chante triomphera. Pavillère, chante triomphera. Pavillère, chante triomphera. Et le socialisme libérera. E così vogliamo fabbriche, vogliamo terra, senza guerra, ma senza guerra. Vogliamo fabbriche, vogliamo terra, ma senza guerra, trionferà. Bandiera rossa la trionferà, bandiera rossa la trionferà, bandiera rossa la trionferà. E viva il comunismo e la vita! Και να, τι θέλω τώρα να σας πω, μες στις Ινδίες, μέσα στην πόλη της Καλκούτας, φράξαν τον τρόνο σε έναν άνθρωπο, άλλοι σοπέσαν έναν άνθρωπο εκεί που ευάριζε. Να το λοιπόν γιατί δεν καταφεύγουνε, να υψώσω το κεφάλι σας στο πόδι στα διαστήματα, θα πείτε, άστρα είναι μακριά, κι η γη μας τόσο ανοιχτή. Το λοιπόν ό,τι και να είναι τα άστρα, εγώ τη γλώσσα μου τη βγάζω, κι απέναντι λοιπόν το πιο εκπληκτικό, πιο επιβλητικό, πιο μυστηριακό και πιο μεγάλο, είναι ένας άνθρωπος που τον ποδίζουν να βαδίζει, είναι ένας άνθρωπος που τώρα λυσοδένεται, είναι ένας άνθρωπος που τον ποδίζουν να βαδίζει, είναι ένας άνθρωπος που τώρα λυσοδένεται, είναι ένας άνθρωπος που τον ποδίζουν να βαδίζει, είναι ένας άνθρωπος που τώρα λυσοδένεται, είναι ένας άνθρωπος που τον ποδίζουν να βαδίζει, είναι ένας άνθρωπος που τώρα λυσοδένεται, είναι ένας άνθρωπος που τον ποδίζουν να βαδίζει, είναι ένας άνθρωπος που τώρα λυσοδένεται, είναι ένας άνθρωπος που τον ποδίζουν να βαδίζει, είναι ένας άνθρωπος που τώρα λυσοδένεται. Ήταν 18 Νοέμβρη, πέρα στο Μακρούν μπροστά, φτάσαν τα χτυπικά χέρι με τα παιδαγωγικά. Τα παιδιά τους καρδελούσαν του στρατού του λαϊκού και με τις χειροβομβίδες τους έκαναν ταραχιού.
ακούς του κόντρα στη ρόδακη κι η καραβάλα ιδέα στην ανθισμένη γη. Βλέπω μια κόρη κλαίει σπαρακτικά κλείνει, σπάσε καρδιά μου ένα ανοίγω και λαστό παιδί. Είχε ένα μηγακετό σε όλα τα κρυβά, αμυντικό του βήμα δεν θέλει ανοπλικό. Ανάθεμα την ώρα κατά τη στιγμή, σκοτώσαν οι εχθροί μας το κένταστο παιδί. Μόνο ήταν σκοτωμένος του αρχηγού το τάι και ένα μανάβο και κλαίσει να νησάει. Τα μαγαζιά πήγαν μέσα στη φύλακη, τα αρχηγή μου μέσα στο φύλαστο Πέσατε θύματα. Για τους τρεις. Να κλείσουμε καλύτερα να πέσατε θύματα για τους τρεις. Και οι 200. Και οι 200 μετά. 750. Και όλα τα σάμψα πρώτα δεν λέει. Εντέκατη συμφωνία στους Στακώτες, το τρίτο μέρος είναι αυτό. Επίσης το έχει και κάποιος άλλος, συνθέτης Έλληνας και αυτός, συνομήλικος, ένα χρόνο μεγαλύτερος από τους Στακώτες, ο Θεμελίδης, αν έχετε ακούσει. Αυτός ζούσε στην Ουκρανία, παλιά. Του γίνουν ό,τι γίνανε και όλα αυτά τα πράγματα. Ήταν εφάμιλος συνθέτης. Ναι, δεν τον γνωρίζουμε εδώ. Εφάμιλος συνθέτης λοιπόν με τους Στακώτες, τον αγαπούσε πολύ, είχαν φιλία μεγάλη. Και στην πρώτη του συμφωνία μέσα έχει και αυτός πάλι το θέμα αυτό. Το έπεσε το θέμα, αυτή την ωραία τρομερή μελωδία που ήταν από ένα παραδοσιακό ρώσικο τραγούδι παλιό. Το τέταρτο μέρος παίχθηκε πρώτη φορά από την ΕΡΤ πρόσφατα που παίξαμε όλη τη συμφωνία, γιατί οι Ουκρανοί σήμερα, επειδή έχουν αυτό το πρόβλημα αυτά, δεν το κόψει.